Ο γάμος είναι ένα από τα μεγαλύτερα μυστήρια της ζωής. Δύο άνθρωποι που αποφασίζουν να ενώσουν τις ζωές τους, να περπατήσουν μαζί, να χτίσουν μια οικογένεια, να αντιμετωπίσουν μαζί τα πάντα. Είναι ένα ταξίδι γεμάτο χαρές αλλά και προκλήσεις, γεμάτο αγάπη αλλά και δοκιμασίες. Ο Άγιος Ιάκωβος Τσαλίκης, αν και μοναχός, είχε μια βαθιά κατανόηση για τον γάμο και την οικογένεια. Χιλιάδες ζευγάρια τον επισκέφθηκαν στο μοναστήρι ζητώντας συμβουλές. Ζευγάρια που αγαπιούνταν αλλά δυσκολεύονταν, ζευγάρια που ήταν έτοιμα να χωρίσουν, ζευγάρια που είχαν χάσει την ελπίδα. Και ο Άγιος Ιάκωβος τους άκουγε με υπομονή, τους καθοδηγούσε με σοφία, τους έδινε συμβουλές που έσωσαν πολλούς γάμους, γιατί ο Άγιος καταλάβαινε κάτι πολύ σημαντικό. Καταλάβαινε ότι τα περισσότερα προβλήματα στο γάμο δεν προέρχονται από μεγάλα γεγονότα, προέρχονται από μικρά πράγματα, από λόγια, από τον τρόπο που μιλάμε ο ένας στον άλλο. Σήμερα θα μιλήσουμε για 3 φράσεις που, σύμφωνα με τον Άγιο Ιάκωβο, δεν πρέπει ποτέ να λέμε στο σύζυγό μας. 3 φράσεις που φαίνονται αθώες, αλλά μπορούν να καταστρέψουν έναν γάμο. 3 φράσεις που πρέπει να διαγράψουμε από το λεξιλόγιό μας, αν θέλουμε μια ευτυχισμένη οικογενειακή ζωή. Πριν προχωρήσουμε θέλω να πω κάτι σημαντικό. Ο Άγιος Ιάκωβος δεν μιλούσε μόνο στις γυναίκες ή μόνο στους άνδρες. Μιλούσε και στους δύο. Αυτά που θα πω ισχύουν εξίσου για τους συζύγους και για τις συζύγους. Ο γάμος είναι σχέση 2 ανθρώπων και η ευθύνη για την επιτυχία του είναι κοινή. Ας ξεκινήσουμε με την πρώτη φράση που δεν πρέπει ποτέ να πεις στον σύζυγό σου. Η πρώτη φράση είναι η σύγκριση με άλλους. Φράσεις όπως «γιατί δεν είσαι σαν τον πατέρα μου», «γιατί δεν κάνεις όπως ο άνδρας της φίλης μου, κοίτα πως φέρεται ο τάδε» στη γυναίκα του. Ή από την άλλη πλευρά, «η μητέρα μου δεν έκανε ποτέ έτσι, η γυναίκα του φίλου μου είναι πιο περιποιημένη, γιατί δεν μαγειρεύεις σαν τη μητέρα μου». Ο Άγιος Ιάκωβος έλεγε ότι η σύγκριση είναι δηλητήριο για το γάμο. Κάθε φορά που συγκρίνεις το σύζυγό σου με κάποιον άλλο, του στέλνεις ένα μήνυμα. Του λες ότι δεν είναι αρκετός, ότι δεν σε ικανοποιεί, ότι κάποιος άλλος είναι καλύτερος από αυτόν. Αυτό πληγώνει βαθιά, πληγώνει την αξιοπρέπεια του ανθρώπου, πληγώνει την αυτοεκτίμησή του και με τον καιρό δημιουργεί τείχους πικρίας, τείχους αμυντικότητας, τείχους που χωρίζουν 2 ανθρώπους που υποτίθεται ότι είναι ένα. Θυμάμαι μια ιστορία που διηγούνταν ο Άγιος Ιάκωβος. Ένα ζευγάρι ήρθε στο μοναστήρι σε πολύ άσχημη κατάσταση. Είχαν παντρευτεί με αγάπη, αλλά μετά από 10 χρόνια γάμου ήταν σχεδόν ξένοι. Ο άνδρας ήταν κλειστός, απόμακρος, θυμωμένος. Η γυναίκα ήταν πικραμένη, απογοητευμένη, έτοιμη να εγκαταλείψει. Ο Άγιος Ιάκωβος τους μίλησε χωριστά στην αρχή. Ρώτησε τη γυναίκα τι πιστεύει ότι πήγε στραβά. Εκείνη άρχισε να απαριθμεί τα λάθη του άνδρα της. Ότι δεν ήταν ρομαντικός σαν τον πατέρα της. Ότι δεν κέρδιζε αρκετά σαν τον κουνιάδο της. Ότι δεν την πήγαινε διακοπές όπως ο άνδρας της καλύτερης της φίλης. Ο Άγιος την άκουσε σιωπηλά και μετά τη ρώτησε κάτι απλό. Τη ρώτησε πόσο συχνά έλεγε αυτά τα πράγματα στον άνδρα της. Η γυναίκα σκέφτηκε και απάντησε ότι τα έλεγε συχνά. Κάθε φορά που ήταν απογοητευμένη, κάθε φορά που ένιωθε ότι δεν ήταν αρκετός. Ο Άγιος Ιάκωβος της εξήγησε τότε τι είχε κάνει, χωρίς να το καταλάβει. Κάθε σύγκριση ήταν σαν μια σταγόνα δηλητηρίου. Μια σταγόνα δεν σκοτώνει, αλλά σταγόνα, χρόνο με το χρόνο. Το δηλητήριο συσσωρεύεται και στο τέλος σκοτώνει την αγάπη. Ο άνδρας της είχε κουραστεί να μην είναι ποτέ αρκετός. Είχε κουραστεί να συγκρίνεται με άλλους και να βγαίνει πάντα χαμένος. Και σταδιακά είχε κλείσει την καρδιά του, είχε σταματήσει να προσπαθεί, γιατί όσο κι αν προσπαθούσε δεν ήταν ποτέ αρκετό. Ο Άγιος Ιάκωβος
Είπε στη γυναίκα να σταματήσει τις συγκρίσεις, να κοιτάξει τον άνδρα της για αυτό που είναι, όχι για αυτό που δεν είναι, να βρει τα θετικά του, τα δυνατά του σημεία, τα πράγματα που τον κάνουν μοναδικό και να αρχίσει να του τα λέει. Η γυναίκα δυσκολεύτηκε στην αρχή. Είχε συνηθίσει να βλέπει μόνο τα αρνητικά, αλλά σιγά σιγά άρχισε να αλλάζει. Άρχισε να βλέπει τον άνδρα της με νέα μάτια και όταν άρχισε να του λέει αυτά που εκτιμούσε σε αυτόν, εκείνος άρχισε να αλλάζει επίσης. Άνοιξε, μαλάκωσε, επέστρεψε. Η πρώτη φράση λοιπόν που πρέπει να διαγράψεις από το λεξιλόγιό σου είναι κάθε σύγκριση με άλλους. Ποτέ μη συγκρίνεις τον σύζυγό σου με κανέναν, ούτε με γονείς, ούτε με φίλους, ούτε με αδέρφια, ούτε με ηθοποιούς που βλέπεις στην τηλεόραση. Ο σύζυγός σου είναι μοναδικός και η σύγκριση τον πληγώνει βαθύτερα από ό,τι μπορείς να φανταστείς. Η δεύτερη φράση είναι η απειλή χωρισμού. Φράσεις όπως «θα φύγω», «θα πάρω διαζύγιο», «θα σε αφήσω» ή ακόμα πιο έμεσα «μακάρι να μην είχα παντρευτεί, αν μπορούσα να γυρίσω το χρόνο πίσω, λάθος που σε παντρεύτηκα». Ο Άγιος Ιάκωβος έλεγε ότι αυτές οι φράσεις είναι καταστροφικές γιατί χτυπούν τη βάση του γάμου, τη δέσμευση, την ασφάλεια, την εμπιστοσύνη ότι ό,τι κι αν συμβεί θα είμαστε μαζί. Ο γάμος είναι μία υπόσχεση. Μια υπόσχεση ότι θα μείνουμε μαζί στα καλά και στα δύσκολα, στην αρρώστια και στην υγεία, στη φτώχεια και στον πλούτο. Όταν απειλείς με χωρισμό, σπάς αυτή την υπόσχεση. Λες ότι η δέσμευσή σου έχει όρια, ότι η αγάπη σου είναι υποαίρεση, ότι αν δεν είσαι ικανοποιημένος θα φύγεις. Αυτό δημιουργεί ανασφάλεια και η ανασφάλεια είναι εχθρός του γάμου. Πώς μπορεί κάποιος να ανοίξει την καρδιά του αν φοβάται ότι ο άλλος θα φύγει? Πώς μπορεί να είναι ευάλωτος αν ξέρει ότι η σχέση είναι εύθραυστη? Η ασφάλεια είναι απαραίτητη για να χτιστεί βαθιά αγάπη και η απειλή χωρισμού καταστρέφει αυτή την ασφάλεια. Ο Άγιος Ιάκωβος διηγούνταν μία άλλη ιστορία. Ένας άνδρας ήρθε στο μοναστήρι μόνος του, απελπισμένος. Είχε κάνει ένα σοβαρό λάθος στο γάμο του. Δεν ήταν απιστία, αλλά κάτι που είχε πληγώσει βαθιά τη γυναίκα του. Ένα οικονομικό λάθος που τους είχε κοστίσει πολλά. Η γυναίκα του είχε θυμώσει και στον θυμό της είχε πει εκείνες τις λέξεις «Θα πάρω διαζύγιο, λάθος που σε παντρεύτηκα, μακάρι να μην σε είχα γνωρίσει ποτέ». Ο άνδρας ήταν συντετριμμένος, όχι μόνο από το λάθος που είχε κάνει, αλλά και από τα λόγια της γυναίκας του. Είχε νιώσει ότι ολόκληρος ο γάμος τους, ολόκληρη η ζωή τους μαζί, ήταν ένα λάθος στα μάτια της, ότι δεν τον αγαπούσε πραγματικά, ότι η δέσμευσή της ήταν ψέμα. Ο Άγιος Ιάκωβος τον παρηγόρησε. Του εξήγησε ότι τα λόγια που υπόθηκαν στον θυμό δεν είναι πάντα η αλήθεια, ότι η γυναίκα του πιθανόν δεν τα εννοούσε πραγματικά, αλλά του είπε επίσης ότι τα λόγια αυτά είχαν κάνει ζημιά, ζημιά που θα χρειαζόταν χρόνο για να επουλωθεί. Και μετά ο Άγιος ζήτησε να δει και τη γυναίκα. Της μίλησε με αγάπη αλλά και με σαφήνεια. Της είπε ότι είχε κάθε δικαίωμα να είναι θυμωμένη, ότι το λάθος του άνδρα της ήταν σοβαρό, αλλά της είπε επίσης ότι τα λόγια που είχε πει ήταν πιο καταστροφικά από το ίδιο το λάθος. Ο άνδρας της θα μπορούσε να επανορθώσει το οικονομικό λάθος, με χρόνο, με δουλειά, με προσπάθεια, αλλά πώς να επανορθώσει την αίσθηση ότι η γυναίκα του μετανιώνει που τον παντρεύτηκε? Πώς να ξαναχτίσει την εμπιστοσύνη που είχε γκρεμιστεί? Η γυναίκα κατάλαβε, ζήτησε συγγνώμη από τον άνδρα της, όχι μόνο για τα λόγια, αλλά και για τη ζημιά που είχαν κάνει, και υποσχέθηκε ότι δεν θα ξαναπεί ποτέ τέτοια πράγματα, όσο θυμωμένη κι αν είναι. Η δεύτερη φράση λοιπόν που πρέπει να διαγράψεις είναι κάθε απειλή χωρισμού. Ποτέ, ποτέ, ποτέ μη χρησιμοποιείς το χωρισμό ως όπλο σε έναν καυγά. Μην απειλείς με διαζύγιο για να κερδίσεις μια διαφωνία. Μην λες ότι μετανιώνεις το γάμο επειδή είσαι θυμωμένος. Αυτές οι λέξεις, ακόμα κι αν δεν τις εννοείς, μένουν, χαράζονται στη μνήμη
και καταστρέφουν την ασφάλεια που χρειάζεται ένας γάμος για να επιβιώσει. Η τρίτη φράση είναι η μείωση και η περιφρόνηση. Φράσεις όπως «δεν κάνεις τίποτα σωστά», «είσαι ανίκανος», «ποτέ δεν θα αλλάξεις», «είσαι ακριβώς σαν τον πατέρα σου και αυτό δεν είναι κομπλιμέντο». Ή από την άλλη «είσαι σαν τη μητέρα σου, δεν ξέρεις να κάνεις τίποτα, τι άχρηστη που είσαι». Ο Άγιος Ιάκωβος έλεγε ότι η περιφρόνηση είναι ο χειρότερος εχθρός του γάμου. Μπορείς να επιβιώσεις από θυμό, μπορείς να επιβιώσεις από διαφωνίες, μπορείς ακόμα να επιβιώσεις από μεγάλα λάθη, αλλά είναι πολύ δύσκολο να επιβιώσεις από περιφρόνηση. Από το να νιώθεις ότι ο άνθρωπος που υποτίθεται ότι σε αγαπάει σε θεωρεί ανάξιο. Η περιφρόνηση είναι διαφορετική από την κριτική. Η κριτική λέει «έκανες λάθος». Η περιφρόνηση λέει «είσαι λάθος». Η κριτική αφορά μία πράξη. Η περιφρόνηση αφορά τον ίδιο τον άνθρωπο. Και όταν κάποιος νιώθει ότι ο σύντροφός του τον περιφρονεί, η αγάπη πεθαίνει. Ο Άγιος Ιάκωβος είχε δει πολλούς γάμους να καταστρέφονται από την περιφρόνηση. Συνήθως ξεκινούσε με μικρά πράγματα, ένα σχόλιο εδώ, ένα βλέμμα εκεί, ένα στριφογύρισμα των ματιών. Αλλά με τον καιρό η περιφρόνηση μεγάλωνε, γινόταν ανοιχτή, γινόταν συνήθεια και στο τέλος γινόταν η ταυτότητα της σχέσης. Διηγούνταν την ιστορία ενός ζευγαριού που τον είχε επισκεφθεί πριν από πολλά χρόνια. Η γυναίκα μιλούσε για τον άνδρα της με τρόπο που προκαλούσε ντροπή. Τον αποκαλούσε βλάκα, τον κορόιδευε μπροστά σε ξένους, τον μείωνε με κάθε ευκαιρία. Ο άνδρας καθόταν σιωπηλός, με σκυμμένο το κεφάλι, σαν σκυλί που το έχουν χτυπήσει τόσες φορές που δεν αντιδρά πια. Ο Άγιος Ιάκωβος ζήτησε να μιλήσει με τη γυναίκα ιδιαιτέρως και της είπε κάτι που δεν περίμενε να ακούσει. Της είπε ότι ο τρόπος που μιλούσε στον άνδρα της ήταν αμαρτία. Όχι απλά κακός ή ασεβής, αμαρτία. Γιατί ο άνθρωπος είναι εικόνα του Θεού. Και όταν περιφρονείς έναν άνθρωπο, περιφρονείς την εικόνα του Θεού μέσα του. Η γυναίκα εξεπλάγει. Δεν το είχε σκεφτεί ποτέ έτσι. Νόμιζε ότι απλά εξέφραζε την απογοήτευσή της, ότι απλά έλεγε αυτό που σκεφτόταν. Δεν είχε συνειδητοποιήσει ότι κάθε περιφρονητικό σχόλιο ήταν μία πληγή στην ψυχή του άνδρα της. Μία πληγή που δεν επουλωνόταν. Ο Άγιος της είπε να κοιτάξει τον άνδρα της, να τον κοιτάξει πραγματικά, να δει τον πόνο στα μάτια του, να δει πώς είχε μαραζώσει κάτω από τα χρόνια της περιφρόνησης και να αναρωτηθεί αν αυτό ήθελε, αν αυτό ήταν ο γάμος που ονειρευόταν. Η γυναίκα έκλαψε. Για πρώτη φορά είδε τι είχε κάνει. Είδε τον άνδρα που κάποτε αγαπούσε, τον άνδρα που κάποτε θαύμαζε, να έχει γίνει σκιά του εαυτού του και κατάλαβε ότι η ίδια είχε συμβάλει σε αυτό. Η αλλαγή δεν ήταν εύκολη. Χρόνια συνήθειας δεν αλλάζουν σε μια μέρα, αλλά η γυναίκα προσπάθησε, άρχισε να προσέχει τα λόγια της, άρχισε να σκέφτεται πριν μιλήσει και κάθε φορά που ήθελε να πει κάτι περιφρονητικό, σταματούσε και θυμόταν τα λόγια του Αγίου. Ο άνθρωπος είναι εικόνα του Θεού. Με τον καιρό ο άνδρας άρχισε να αλλάζει κι αυτός. Άρχισε να σηκώνει το κεφάλι του. Άρχισε να μιλάει περισσότερο, άρχισε να παίρνει πρωτοβουλίες. Η αξιοπρέπειά του επέστρεφε και μαζί της η αγάπη που είχε σχεδόν πεθάνει. Η τρίτη φράση λοιπόν που πρέπει να διαγράψεις είναι κάθε μορφή μείωσης και περιφρόνησης. Ποτέ μην πεις στο σύζυγό σου ότι είναι ανίκανος, ότι είναι άχρηστος, ότι δεν αξίζει τίποτα. Ακόμα κι αν είσαι θυμωμένος, ακόμα κι αν είσαι απογοητευμένος. Αυτές οι λέξεις δεν διορθώνουν τίποτα, μόνο καταστρέφουν την αυτοεκτίμηση του άλλου και μαζί της καταστρέφουν και τον γάμο. Τώρα που είδαμε τις τρεις φράσεις που δεν πρέπει να λέμε, θέλω να μοιραστώ μαζί σου κάτι εξίσου σημαντικό. Τι πρέπει να λέμε? Γιατί ο Άγιος Ιάκωβος δεν μιλούσε μόνο για τα αρνητικά, μιλούσε και για τα θετικά, για τα λόγια που χτίζουν έναν γάμο αντί να τον γκρεμίζουν. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να λέμε είναι «ευχαριστώ». Ακούγεται απλό, σχεδόν προφανές, αλλά πόσοι από εμάς το κάνουμε πραγματικά?
Πόσοι ευχαριστούμε τον σύζυγό μας για τα πράγματα που κάνει κάθε μέρα, για το φαγητό που μαγειρεύει, για τα χρήματα που φέρνει, για τα παιδιά που φροντίζει, για τις μικρές καθημερινές θυσίες που κάνει. Ο Άγιος Ιάκωβος έλεγε ότι η ευγνωμοσύνη είναι θεμέλιο της αγάπης. Όταν ευχαριστείς κάποιον, του δείχνεις ότι τον βλέπεις, ότι εκτιμάς αυτό που κάνει, ότι δεν τον θεωρείς δεδομένο, και αυτή η αίσθηση ότι κάποιος σε εκτιμά, είναι από τα πιο όμορφα πράγματα που μπορείς να δώσεις σε έναν άνθρωπο. Μια γυναίκα διηγήθηκε στον Άγιο Ιάκωβο ότι ο γάμος της είχε γίνει ρουτίνα. Δεν υπήρχε πάθος, δεν υπήρχε ενθουσιασμός, δεν υπήρχε χαρά. Απλά ζούσαν μαζί, σαν συγκάτοικοι. Ο Άγιος τη ρώτησε πότε ήταν η τελευταία φορά που είπε στον άνδρα της ευχαριστώ. Η γυναίκα σκέφτηκε και δεν μπόρεσε να θυμηθεί. Τότε ο Άγιος τη ρώτησε πότε ήταν η τελευταία φορά που ο άνδρας της είπε ευχαριστώ. Πάλι δεν μπορούσε να θυμηθεί. Ο Άγιος της έδωσε μια απλή άσκηση. Κάθε μέρα για 1 μήνα να βρίσκει 3 πράγματα για τα οποία να ευχαριστήσει τον άνδρα της. 3 μικρά πράγματα, όχι μεγάλα. Ευχαριστώ που έβγαλες τα σκουπίδια. Ευχαριστώ που με πήγες με το αυτοκίνητο. Ευχαριστώ που μου έφερες νερό. Η γυναίκα το έκανε. Στην αρχή της φαινόταν αμήχανο, σχεδόν ψεύτικο, αλλά συνέχισε και κάτι περίεργο άρχισε να συμβαίνει. Όσο έψαχνε πράγματα για να ευχαριστήσει, άρχισε να βλέπει τον άνδρα της διαφορετικά. Άρχισε να προσέχει πράγματα που πριν αγνοούσε. Και όσο τον ευχαριστούσε, εκείνος άρχισε να αλλάζει, άρχισε να κάνει περισσότερα, άρχισε να χαμογελά περισσότερο, άρχισε να ανοίγεται. Μετά από 1 μήνα η γυναίκα επέστρεψε στον Άγιο Ιάκωβο. Ήταν αλλιώτικη, χαμογελούσε, είπε ότι ο γάμος της είχε αλλάξει, όχι επειδή είχε συμβεί κάτι μεγάλο, αλλά επειδή είχε αρχίσει να λέει ευχαριστώ. Το δεύτερο πράγμα που πρέπει να λέμε είναι συγγνώμη. Αυτό είναι ίσως ακόμα πιο δύσκολο από το ευχαριστώ, γιατί απαιτεί ταπείνωση. Απαιτεί να παραδεχτούμε ότι κάναμε λάθος. Απαιτεί να βάλουμε τον εγωισμό μας στην άκρη. Ο Άγιος Ιάκωβος έλεγε ότι ο εγωισμός είναι ο μεγαλύτερος εχθρός του γάμου. Πολλά ζευγάρια τσακώνονται για ασήμαντα πράγματα και δεν μιλούνται για μέρες, εβδομάδες, ακόμα και μήνες. Γιατί κανείς δεν θέλει να κάνει το πρώτο βήμα, κανείς δεν θέλει να πει συγγνώμη πρώτος. Ο καθένας περιμένει τον άλλο. Αλλά κάποιος πρέπει να κάνει το πρώτο βήμα. Και ο Άγιος Ιάκωβος έλεγε ότι αυτός που κάνει το πρώτο βήμα δεν είναι ο αδύναμος, είναι ο δυνατός. Είναι αυτός που αγαπά περισσότερο, είναι αυτός που νοιάζεται για τη σχέση περισσότερο από τον εγωισμό του. Θυμάμαι μια συγκινητική ιστορία που διηγούνταν ο Άγιος. Ένα ζευγάρι είχε τσακωθεί άσχημα, δεν θυμόντουσαν καν για ποιο λόγο, αλλά είχαν σταματήσει να μιλάνε. Κοιμόντουσαν στο ίδιο κρεβάτι, αλλά γυρισμένοι ο ένας από τον άλλο. Έτρωγαν στο ίδιο τραπέζι, αλλά σε σιωπή. Ζούσαν στο ίδιο σπίτι, αλλά σαν ξένοι. Αυτό κράτησε εβδομάδες και ο καθένας περίμενε τον άλλο να κάνει το πρώτο βήμα. Η γυναίκα σκεφτόταν αυτός φταίει, αυτός πρέπει να ζητήσει συγγνώμη. Ο άνδρας σκεφτόταν αυτή ξεκίνησε, αυτή πρέπει να υποχωρήσει. Μια μέρα η γυναίκα επισκέφθηκε τον Άγιο Ιάκωβο. Του διηγήθηκε την κατάσταση, περιμένοντας να της πει ότι είχε δίκιο. Αλλά ο Άγιος δεν το έκανε. Αντί γι' αυτό, τη ρώτησε κάτι απλό. Τη ρώτησε αν αγαπά τον άνδρα της. Η γυναίκα απάντησε ναι, παρά τον θυμό της. Τον αγαπούσε, γι' αυτό πονούσε τόσο πολύ. Τότε ο Άγιος της είπε ότι αν τον αγαπά πρέπει να κάνει το πρώτο βήμα. Όχι επειδή φταίει αυτή, ίσως δεν φταίει, αλλά επειδή η αγάπη είναι πιο σημαντική από το ποιος έχει δίκιο. Η σχέση είναι πιο σημαντική από τον εγωισμό. Ο γάμος είναι πιο σημαντικός από το να κερδίσει κάποιος. Η γυναίκα δυσκολεύτηκε, ένιωθε άδικο, αλλά αποφάσισε να ακούσει τον Άγιο. Εκείνο το βράδυ πήγε στον άνδρα της και του ζήτησε συγγνώμη. Όχι για κάτι συγκεκριμένο, αλλά για τον πόνο που είχαν προκαλέσει ο ένας τον άλλο, για τις εβδομάδες σιωπής, για τον εγωισμό που τους είχε χωρίσει. Ο άνδρας την κοίταξε με δάκρυα στα μάτια, δεν περίμενε αυτό.
Και τότε κι αυτός ζήτησε συγγνώμη και αγκαλιάστηκαν για πρώτη φορά μετά από εβδομάδες και η σιωπή έσπασε και η αγάπη επέστρεψε. Το τρίτο πράγμα που πρέπει να λέμε είναι «σ' αγαπώ». Αυτό φαίνεται αυτονόητο, αλλά δεν είναι. Πολλά ζευγάρια σταματούν να το λένε μετά από χρόνια γάμου, θεωρούν ότι είναι δεδομένο, ότι ο άλλος το ξέρει, ότι δεν χρειάζεται να το ακούει. Αλλά ο Άγιος Ιάκωβος έλεγε ότι χρειάζεται, όλοι χρειαζόμαστε να ακούμε ότι μας αγαπούν, όσο κι αν το ξέρουμε με τη λογική μας, η καρδιά μας χρειάζεται να το ακούει. Η αγάπη που δεν εκφράζεται μαραίνεται, η αγάπη που δεν λέγεται ξεχνιέται. Ο Άγιος συμβούλευε τα ζευγάρια να λένε «σ' αγαπώ» κάθε μέρα, το πρωί όταν ξυπνούν, το βράδυ πριν κοιμηθούν και όποτε νιώθουν την αγάπη μέσα τους, να μην την κρατούν μέσα, να την εκφράζουν, να τη μοιράζονται. Ένας ηλικιωμένος άνδρας διηγήθηκε στον Άγιο Ιάκωβο ότι είχε χάσει τη γυναίκα του πρόσφατα. Είχαν ζήσει 50 χρόνια μαζί. Ήταν ένας καλός γάμος, αλλά είχε μια πικρία που δεν τον άφηνε να ησυχάσει. Ο Άγιος το ρώτησε ποια ήταν αυτή η πικρία. Ο άνδρας απάντησε με δάκρυα. Είπε ότι δεν θυμόταν πότε ήταν η τελευταία φορά που είχε πει στη γυναίκα του «σ' αγαπώ». Είχαν περάσει χρόνια. Το θεωρούσε δεδομένο. Νόμιζε ότι το ήξερε και τώρα που είχε φύγει ήθελε να της το πει και δεν μπορούσε. Ο Άγιος Ιάκωβος τον παρηγόρησε. Του είπε ότι η γυναίκα του ήξερε ότι η αγάπη φαίνεται και με άλλους τρόπους, όχι μόνο με λόγια, αλλά του είπε επίσης να μην αφήσει άλλους ανθρώπους που αγαπά χωρίς να τους το πει. Τα παιδιά του, τα εγγόνια του, τους φίλους του. Να μην περιμένει να είναι αργά, να το λέει τώρα, κάθε μέρα, κάθε στιγμή. Αυτά λοιπόν είναι τα τρία πράγματα που πρέπει να λέμε στο σύζυγό μας. Ευχαριστώ, συγγνώμη, σ' αγαπώ. 3 απλές φράσεις που μπορούν να αλλάξουν έναν γάμο. 3 απλές φράσεις που χτίζουν αντί να γκρεμίζουν. Θέλω να κλείσω με μια τελευταία σκέψη από τον Άγιο Ιάκωβο. Μια σκέψη για το νόημα του γάμου. Ο Άγιος έλεγε ότι ο γάμος δεν είναι απλά μια σύμβαση μεταξύ 2 ανθρώπων. Είναι ένα μυστήριο, ένα ιερό μυστήριο στο οποίο ο Θεός είναι παρόν. Όταν 2 άνθρωποι ενώνονται στο γάμο, ο Θεός τους ενώνει. Και αυτό που ο Θεός ένωσε, άνθρωπος δεν πρέπει να χωρίζει. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο γάμος είναι εύκολος. Δεν είναι. Είναι δύσκολος, είναι γεμάτος προκλήσεις, απαιτεί θυσία, υπομονή, συγχώρεση, αλλά αυτό ακριβώς τον κάνει ιερό, γιατί μέσα από τον γάμο μαθαίνουμε να αγαπάμε όπως αγαπά ο Θεός, ανιδιοτελώς, υπομονετικά, χωρίς όρους. Ο Άγιος Ιάκωβος έλεγε ότι κάθε γάμος είναι μια ευκαιρία αγιασμού. Μια ευκαιρία να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι, να μάθουμε να βάζουμε τον άλλο πάνω από τον εαυτό μας, να μάθουμε να συγχωρούμε, να υπομένουμε, να αγαπάμε ακόμα και όταν είναι δύσκολο. Αν αντιμετωπίσουμε τον γάμο έτσι, όχι ως πηγή ευτυχίας, αλλά ως σχολείο αγάπης, τότε ακόμα και οι δυσκολίες αποκτούν νόημα. Γίνονται ευκαιρίες ανάπτυξης, ευκαιρίες να δοκιμαστούμε και να βγούμε δυνατότεροι. Αυτά είναι τα μηνύματα του Αγίου Ιακώβου για τον γάμο. Να αποφεύγουμε τις φράσεις που καταστρέφουν, τη σύγκριση, την απειλή, την περιφρόνηση και να λέμε τις φράσεις που χτίζουν. Ευχαριστώ, συγγνώμη, σ' αγαπώ. Αν είσαι παντρεμένος, σε προτρέπω να σκεφτείς τα λόγια σου. Τι λες στο σύζυγό σου κάθε μέρα. Χτίζεις ή γκρεμίζεις, θεραπεύεις ή πληγώνεις. Τα λόγια έχουν δύναμη. Χρησιμοποίησέ τα σοφά. Αν αυτό το βίντεο σε βοήθησε, σε παρακαλώ μοιράσου το με κάποιον που μπορεί να το χρειάζεται. Με κάποιον που αντιμετωπίζει δυσκολίες στον γάμο του. Με κάποιον που θέλει να χτίσει μια πιο δυνατή σχέση. Με κάποιον που χρειάζεται να ακούσει αυτά τα μηνύματα. Και μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι και να πατήσεις το καμπανάκι. Έχουμε πολλά ακόμα να μοιραστούμε μαζί σου. Διδασκαλίες του Αγίου Ιακώβου για την οικογένεια, για τις σχέσεις, για όλες τις πτυχές της ζωής.
Ο Άγιος Ιάκωβος να ευλογεί τον γάμο σου και την οικογένειά σου. Η Παναγία να σας σκεπάζει και η αγάπη του Θεού να γεμίζει το σπίτι σας. Καλή δύναμη και καλή συνέχεια.